Αυτή η παρουσίαση έχει να κάνει με τη σχέση μαθηματικών και φιλοσοφίας και όπως ξεκίνησα να λέω πριν, όχι γενικά με όλη τη φιλοσοφία, συγκεκριμένα με τον επιστημονικό διαλεκτικό υλικό. Γιώργο, πιο κοντά στο μικρόφωνο μπορείς. Ναι, βεβαίως. Συγκεκριμένα με τον επιστημονικό... Ναι, ναι. Καλύτερα. Ναι, πολύ καλύτερα. Ωραία. Και συγκεκριμένα με τον επιστημονικό διαλεκτικό υλισμό. Τα κύρια σημεία που θα ήθελα να καταφέρω να συζητήσουμε σήμερα είναι αυτά τα 4. Πρώτον, θέλω να δώσω στοιχεία και παραδείγματα για το γεγονός ότι τα μαθηματικά δεν είναι ενιαία και ότι οι μαθηματικές διατυπώσεις, με όλη την παρεξήγηση που έχουμε στο κεφάλι μας, τουλάχιστον όσο ασχολιόμαστε με τις φυσικές επιστήμες, ότι τα μαθηματικά είναι η της αλήθεια, για παράδειγμα. Οι μαθηματικές διατυπώσεις και διαπιστώσεις, ιδιαίτερα, μπορούν να είναι εξαιρετικά υποκειμενικές. Το δεύτερο θέλει συζήτηση. Και δεν είναι τόσο απλό όσο το γράφω εδώ, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να πούμε ότι η αντικειμενικότητα του διαλεκτικού υλισμού, σαν μέθοδος, δεν περιορίζεται στην αντικειμενικότητα του υλισμού. Θα το συζητήσουμε παρακάτω. Ο υλισμός βεβαίως είναι προϋπόθεση για την αντικειμενικότητα, αλλά υπάρχει και ένα στοιχείο αντικειμενικότητας που αφορά αποκλειστικά τη μέθοδο. Και θα ήθελα να το συζητήσουμε. Τρίτον, και εδώ συνδέεται αυτή η πρόταση με όλα όσα συζητάγαμε μέχρι τώρα, που καταλάβαμε ότι η διαλεκτική σαν μέθοδος είναι πολύ στενά συνυφασμένη με το σύστημα, με το γνωστικό αντικείμενο που εφαρμόζεται. Η πρότασή μου είναι ότι το γεγονός ότι όντως δεν μπορούμε απριόρι, από πριν, απ' έξω, να εφαρμόσουμε τη διαλεκτική μέθοδο σε ένα σύστημα, δεν θα πρέπει να μας εμποδίζει να ψάξουμε για σημεία συγκλήσης, για κοινά σημεία σύγκλησης a posteriori, μετά την εφαρμογή της μεθόδου. Και τέλος, αυτή είναι η δικιά μου πεποίθηση, ότι η ενοποίηση των επιστημών περνά την ενοποίηση αυτών των δύο κινήσεων της ανθρώπινης σκέψης, της φιλοσοφίας και των μαθηματικών, και πιο συγκεκριμένα των μαθηματικών και του διαλεκτικού υλισμού. Μερικές διευκρινήσεις. Καταρχάς, ζητώ συγγνώμη εκ των προτέρων για όποια χαλαρή χρήση της φιλοσοφικής ορολογίας, δεν το έχω σπουδάσει στο κείμενο. Και δεύτερον για τα ελληνικά μου, γιατί έχουν χαλάσει συγκεκριμένα τώρα τελευταία. Ζητώ συγγνώμη, θα δείτε κανένα γραφικό, να είστε λίγο επίοικοι. Τρίτον, θέλω να πω κάτι βασικό για την όλη παρουσίαση, ότι ως μηχανικός, εγώ και γενικά οι μηχανικοί, είμαστε χρήστες των μαθηματικών. Δεν φτιάχνουμε μαθηματικά. Είμαστε αυτό που λένε στο χωριό μου τώρα end users. Αυτό σημαίνει ότι συνήθως αντιμετωπίζουμε κριτικά. Και δεύτερο, ταυτόχρονα σημαίνει ότι σπάνια τα ψάχνουμε πολύ παραπάνω. Δηλαδή, σπάνια κάνουμε την ερώτηση που οι φιλόσοφοι κάνουν συνέχεια. Ωραία, αυτή η μέθοδος δούλεψε εκείνη την ιστορική περίοδο για εκείνο το συγκεκριμένο πρόβλημα. Το εντάσσουν δηλαδή σε ένα ιστορικό πλαίσιο το οποίο έχει νόημα. Τα μαθηματικά λειτουργούν λίγο σαν θέσφατα. Ξέρουμε 5 πράγματα τα οποία εφαρμόζουμε γενικά. Αυτή είναι η τάση στα μαθηματικά. Και η δεύτερη διευκρίνηση είναι αυτή που έκανα και πριν, ότι όταν λέω φιλοσοφία σε συγκεκριμένη παρουσίαση δεν εννοώ γενικά τη φιλοσοφία, μιλάω για τον διαλεκτικό υλισμό. Πριν ξεκινώντας λοιπόν, να δούμε τι εννοούμε μέθοδο στις φυσικές, αυτό που έχει επικρατήσει να λέμε θετικές επιστήμες. Η τίμια προσέγγιση, γιατί υπάρχουν προφανώς και όχι τίμιες προσεγγίσεις και συνεπείς προσεγγίσεις, είναι πάνω κάτω αυτό το σχήμα. Κάτι συμβαίνει, άνθρωποι το παρατηρούν και το καταγράφουν, άνθρωποι προσπαθούν να κάνουν κάποιο είδους αφαίρεση και να εξηγήσουν και άνθρωποι προσπαθούν να το προβλέψουν. Η τιμιότητα της προσέγγισης έγινε στο εξής, ότι σε κάθε βήμα διαμεσολάβησης από αυτό που συμβαίνει, το σφάλμα αυξάνεται, χάνουμε ένα κομμάτι πραγματικότητας. Και αυτό στις φυσικές επιστήμες κουτσά στραβά το αποδεχόμαστε. Καλούμαστε δηλαδή να κάνουμε διαχείριση σφάλματος στην προσέγγιση μας πάρα πολύ συχνά και νομίζουμε ότι έχουμε και πολύ συνεπείς μεθόδους για να το κάνουμε. Έχουμε πολύ πίστοσύνη δηλαδή στην προσέγγιση του σφάλματος που κάνουμε ανάλογα με το τι μετράμε. Επιμένω, μιλάω για τους ανθρώπους που προσπαθούν και εφαρμόζουν τις μεθόδους, τις μαθηματικές μεθόδους στην παρούσα φάση, όσο πιο συνεπώς μπορούμε. Αυτό που λέω άνθρωποι, και το τονίζω άνθρωποι, είναι ότι είναι μια καθαρά ανθρωπογενής διαδικασία και ως τέτοια πρέπει να την αντιλαμβανόμαστε σε σχέση με αυτό που λέγαμε και πριν.
Γιατί τα μαθηματικά μπορούν να είναι υποκειμενικά. Τα μαθηματικά δεν είναι ένα πράγμα. Είναι τουλάχιστον τρία. Υπάρχουν τρεις βαθιές μαθηματικές παραδόσεις ή τρεις διαφορετικές μαθηματικές προσεγγίσεις. Το πάνω-πάνω είναι η καθαρή ανάλυση. Αυτός είναι ένας κύκλος της γεωμετρίας. Είναι αυτό που κάνουμε στο σχολείο. Όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή είναι η αφαίρεση και, αν το δούμε φιλοσοφικά, αυτή είναι η αντανάκλαση κάποιας ηλικής υπόστασης που στο μυαλό του ανθρώπινου αποκρισταλώθηκε ιδανικά και θεωρητικά σαν κύκλος. Αλλά αυτή είναι η καθαρή γεωμετρία. Υπάρχει από εκεί ξεκινάει ένας δεύτερος κλάδος, προφανώς συσχετίζονται μεταξύ. Είναι αυτό που λέμε διαφορικός λογισμός. Ο κύκλος αρχίζει και γίνεται κομματάκια, μικρά. Ίσως και άπειρο. Το τι είναι το άπειρο είναι μεγάλη ιστορία, δεν έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε. Αλλά αυτό το πράγμα σπάει σε μικρά κομματάκια. Αλλάζει. Καλή ερώτηση. Και σχεδόν ανεξάρτητα, αλλά πάλι με πολλές αναφορές στην ανάλυση και στο πώς εξελίχθηκαν τα μαθηματικά ανά τους αιώνες, είναι η στατιστική προσέγγιση. Αυτός είναι ένας κύκλος για τη στατιστική. Θα μπορούσε να είναι ακόμη πιο θολός, το τρίτο κομμάτι εδώ, αυτός εδώ. Αλλά τέλος πάντων μας δίνουν πάρα πολλά δεδομένα γύρω από κάποια. Μας δίνουν πάρα πολλά δεδομένα και όταν αποκρισταλώνουμε σε μια συγκεκριμένη μορφή, λέμε να ένας κύκλος, όπως το μετρήσαμε από όλα αυτά τα δεδομένα που λάβαμε. Η καλή ερώτηση είναι σε σχέση με τη μέθοδο. Ξεκάθαρα, πέρα από τη μορφή της μεθόδου. Γενικά, ιστορικά, μπορούμε να βρούμε αντιστοιχίες στη μέθοδο για να τις συνδέσουμε με μαθηματικά. Είναι γενικότερα αποδεκτό ότι υπάρχουν δύο άκρα στις φυσικές επιστήμες και κατά συνέπεια στις μαθηματικές τους περιγραφές. Όταν κάτι είναι πάρα πολύ μεγάλο και αλλάζει πάρα πολύ αργά, είμαστε πολύ δετερμινιστές και χρησιμοποιούμε συνήθως πολύ αναλυτικές μεθόδους. Όσο το τυχαίο αρχίζει και είναι σημαντικό για το σύστημα, φεύγουμε από την αιρετιοκρατία, φεύγουμε από τις καθαρές σχέσεις αιτίου-αιτιατού και εφαρμόζουμε στατιστικές μεθόδους, στατιστικές περιγραφές, στοχαστικές περιγραφές. Για να κάνω ένα μικρό ξεκαθάρισμα του όρου πάρα πολύ γρήγορα, δετερμινισμός είναι η ιδέα ότι όταν βρίσκομαι κάπου, ξέρω από πού ήρθα και πού θα πάω. Στοχαστική προσέγγιση, χαοτική προσέγγιση, υπάρχουν πάρα πολλοί τίτλοι, είναι ότι όταν βρίσκομαι κάπου, αν μπορώ να το μετρήσω, η πληροφορία που παίρνω αφορά ακριβώς αυτή τη μέτρηση. Δεν έχει να κάνει, δεν μπορώ σχεδόν καθόλου να δω την ιστορία του και σίγουρα δεν μπορώ να βρω από τη μέτρηση αυτή καθεαυτή και μόνη της το μέλλον. Αυτά είναι τα δύο μεγάλα άκρα. Το σημαντικό είναι ότι το ένα έχει συνδεθεί με τη μέγα κλίμακα, με συστήματα τα οποία είναι πάρα πολύ μεγάλα και αλλάζουν πάρα πολύ αργά, και το άλλο, πάλι παραδοσιακά μέσα στις ιδέες των φυσικών επιστημών, με πράγματα που είναι πολύ, πολύ μικρά και συμβαίνουν πάρα πολύ γρήγορα, σχεδόν άχρονα, με την κβαντομηχανική για παράδειγμα. Τι γίνεται στη μέση? Εμένα, σαν επιστήμονα, με ενδιαφέρει πάρα πολύ η μέση, η μέσοκλίμακα. Αυτή είναι η δουλειά μου. Το μέσο λοιπόν αυτού του έρους ονομάζεται μεσοκλίμακα. Γιατί είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα? Για ένα περίεργο τρόπο, πριν πάω σε αυτό που γράφω στην παρουσίαση, γιατί εμφανίζονται πολύ ενδιαφέροντα προβλήματα χωρίς να πρέπει να πας στα άκρα της αντίληψής σου. Και έρχομαι τώρα σε αυτό που γράφω στην παρουσίαση. Τα φαινόμενα στη μεσοκλίμακα είναι περίεργα. Γεννιούνται σε διαφορετικές κλίμακες, γεννιούνται στα άκρα του εύρους που έδειξα πριν, αλλά συνυπάρχουν. Είναι πολύ, πολύ δύσκολο να ορίσει κανείς τι ακριβώς είναι η μεσοκλίμακα. Μπορώ να σας πω τι δεν είναι, αρνητικά. Παράδειγμα, σε επίπεδο χώρου, στη μεσοκλίμακα μπορεί να ανήκει μια λυσίδα μορίων, μπορεί να ανήκει και η περίμετρος της Γης. Σίγουρα δεν ανήκει η τροχιά ενός ηλεκτρονίου. Έχουμε αλλάξει κλίμακα. Είμαστε στη μάκρη πλέον. Και σίγουρα δεν είναι η περίμετρος του Milky Way, του γαλαξία. Είμαστε στη μέγα κλίμακα. Όσο αφορά τον χρόνο, ας πάμε στο πάνω όριο του χρόνου. Η ταχύτητα μιας σφαίρας είναι κάτι αρκετά γρήγορο, ανήκει στη μεσοκλίμακα. Ένας φωτός άνεμος είναι αρκετά γρήγορος, αλλά ανήκει στη μεσοκλίμακα. Η ταχύτητα του φωτός δεν είναι στη μέσο χρονική κλίμακα. Έχουμε αλλάξει κλίμακα.
Αυτό σημαίνει, αυτό σημαίνει γενικά ότι όταν μετράμε πράγματα στη μέσο κλίμακα, η διαμεσολάβηση μεταξύ αυτού που βλέπουμε και αυτού που αντιλαμβανόμαστε είναι μικρή σχετικά. Το αντιληφθεί μεγέθη στη μεσοκλίμακα δεν χρειάζεται ένα πανάκριβο τηλεσκόπιο για να μετρήσει την ταχύτητα μια σφαίρα μια μπάλα που πετάω από εδώ εκεί. Είναι σχετικά λιγότερο διαμεσολαβημένο. Αυτό είναι ένα στοιχείο για το πώς μπορεί κανείς να σκεφτεί πάνω σε αυτή την κλίμακα. Όπως είδαμε λοιπόν στην κλίμακα αυτή, είναι φαινόμενο που συναντείται στα άκρα. Το πρόβλημα που θέτει αυτή η συνύπαρξη των φαινομένων που γεννιούνται στα άκρα είναι ότι τα μαθηματικά είναι θολά. Δεν ξέρουμε πάντα και ακριβώς τι είδους τεχνικές μαθηματικές πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Δεν ξέρουμε δηλαδή αν πρέπει να εφαρμόσουμε μια αναλυτική μέθοδο, μια διακριτοποιημένη μέθοδο, μια στατιστική μέθοδο. Αυτό που συνήθως κάνουμε είναι ότι έχουμε μια αναλυτική ιδέα, ένα αναλυτικό μοντέλο, το οποίο επενδύουμε στατιστικά με δεδομένα. Αυτή είναι η επικρατούσα τεχνική. Το δεύτερο αποτέλεσμα, το οποίο θα ήθελα να συζητήσουμε γενικότερα, είναι ότι η μηχανική και οι άνθρωποι που ασχολούνται με τη μεσοκλίμακα, και λέω μηχανική γιατί έχει διευρυνθεί ο όρος. Δεν μιλάω μόνο για τους ανθρώπους που κάνουν καθαρό engineering, μιλάω και για την περιβαλλοντική μηχανική. Μιλάω και για πράγματα τα οποία αφορούν διαφόρων ειδών συστήματα. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με διαφόρων ειδών συστήματα. Επιχειρείται μια ποιοτική ανάγνωση των μαθηματικών. Η ερώτηση του μηχανικού είναι: ωραία, πήρα ένα νούμερο. Μου κάνει, δουλεύει, φέρνει το αποτέλεσμα που θέλει. Αυτό από μόνο του θέτει ένα πολύ σοβαρό επιστημολογικό πρόβλημα. Γιατί τα μαθηματικά παραδοσιακά έχουν συνδεθεί με την ποσότητα. Είναι αρκετά ισχυρός αυτός ο δεσμός. Στην καθημερινότητά μας όμως, εμείς κάνουμε πολύ συχνά ποιοτικές ερμηνείες των μαθηματικών. Δημιουργείται λοιπόν ένα πρόβλημα επιστημολογικό και πιο συγκεκριμένα ένα πρόβλημα οντολογίας των μαθηματικών. Τι στο καλό σημαίνουν ακριβώς αυτά τα σύμβολα. Και αν η χρήση αυτών των συμβόλων σε αυτό το πλαίσιο σκέψης είναι συνεπής με αυτό που πρεσβεύει. Είναι πολύ σπουδαίο πρόβλημα και το συζητάμε πάρα πολύ λίγο. Μικρή παρένθεση. Μιλάω για την αντίληψη που έχουμε ως χρήστες μαθηματικών. Δεν ξέρω αν στα προκεχωρημένα φυλάκια της μαθηματικής έρευνας κάποιος ασχολείται με την οντολογία των μαθηματικών. Αυτή η πληροφορία σε μένα δεν φτάνει ποτέ. Πρέπει να αντιληφθούμε την ιστορικότητα αυτής της διαδικασίας. Άρα το αποτέλεσμα είναι ότι εγώ χρησιμοποιώ τις μεθόδους χωρίς να ρωτάω ποτέ αυτό το μεθοδολογικό ερώτημα σαν μηχανικός. Την παίρνω και την εφαρμόζω. Κλείνω την πέραση. Για να δώσω ένα παράδειγμα τι είναι μεσοκλίμακα, σας δείχνω μια φωτογραφία. Αυτό είναι μια καταιγίδα η οποία έχει απλωθεί πάνω από μια πεδιάδα του Δυτικού Καναδά. Είναι ένα ξεκάθαρο σύστημα μεσοκλίμακας. Είναι μια πεδιάδα και έχει απλωθεί ένα νέφος λίγο φωμένο. Τα δύο τα παραδείγματα μεγεθών ή οντοτήτων ή φυσικών διεργασιών που συνυπάρχουν σε αυτή τη μεσοκλίμακα είναι, για παράδειγμα, η ηλιακή ενέργεια και η βαρύτητα. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι η σκούρα αέρια μάζα είναι πιο βαριά και κάθεται και οι πιο ελαφριές αέριες μάζες λόγω θέρμανσης από την ηλιακή ενέργεια πάνε πιο ψηλά. Και δημιουργείται μια κυκλοφορία. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να αντιληφθούμε ότι αυτά τα δύο πράγματα συνυπάρχουν και ότι η χρονική συμπεριφορά αυτού του συστήματος είναι πάρα πολύ δύσκολο να προσδιοριστεί. Δεν είναι τόσο εύκολο να το εξηγήσω σε τόσο λίγο χρόνο, αλλά υπάρχει μια σχετικότητα που έχει αποδειχθεί φυσικομαθηματικά στην μέγα κλίμακα, είναι η θεωρία του Einstein, παρένθεση, μια ξεκάθαρα δετερμινιστική θεωρία. Στην κβαντομηχανική δεν έχουμε χρόνο, δεν ασχολούμαστε με τον χρόνο. Στη μέση δεν ξέρουμε ιδιαίτερα τι μας γίνεται σε σχέση με το πώς μεταβάλλεται αυτή η κίνηση, αυτή η κατηγορία της ύλης σε συστήματα που συνυπάρχουν φαινόμενα που έχουν γεννηθεί στα άκρα. Ακόμη πιο σημαντικό για μένα είναι πώς ερμηνεύεται αυτό ποιοτικά. Δεν την έβαλα τυχαία αυτή τη φωτογραφία. Αυτή τη φωτογραφία την τράβηξε ένας άνθρωπος, ώστε πήγε μπροστά ένα κουμπί, το οποίο θα σήμανε συναγερμό. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το σύστημα είναι το σύστημα που βρίσκεται στη μέση του κυκλώνα.
και δημιουργήθηκε μέσα σε 5 λεπτά. Οπότε ο άνθρωπος είχε να επιλέξει ανάμεσα στο εξής ερώτημα. Να πατήσω το κουμπί και να δώσω σήμα κινδύνου, θα γίνει καταιγίδα, θα δημιουργηθεί κάτι δραματικό στην περιοχή, ή να το αποφύγω, ή να περιμένω. Γιατί να περιμένω? Γιατί έχει αποδειχτεί ότι όταν δίνεται σήμα κινδύνου σε καταστάσεις πανικού, έχουμε 30 με 35% θύματα λόγω του πανικού. Ναι. Έχουμε 30-35% παραπάνω θύματα λόγω του πανικού. Φανταστείτε να είστε αυτός ο άνθρωπος και να πρέπει από μετρήσεις, από ένα μαθηματικό σύννεφο που έχετε μπροστά σας, να πάρετε την απόφαση. Αυτό είναι ποιοτική ανάγνωση των μαθηματικών. Προκαλούμε κάποιες ενέργειες, αυτό είναι ένα ακραίο παράδειγμα, αλλά συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Αντικειμενικότητα και διαλεκτική, το δεύτερο σκέλος. Για τη δεύτερη πρόταση που πήγαμε να συζητήσουμε. Αυτό είναι κάτι που συχαίνομαι να το βλέπω σε παρουσιάσεις, αλλά λόγω των ανθρώπων που έχουν γράψει αυτά τα λόγια, θα τα διαβάσουμε μαζί. Είναι ειδικές περιπτώσεις. Ο Λένιν έχει γράψει στο Ελληνισμός και Εμπειροεπικτισμός ότι η ύλη είναι φιλοσοφική κατηγορία που χρησιμεύει για να υποδηλώσει την αντικειμενική πραγματικότητα. Χρησιμεύει για να υποδηλώσει. Που έχει δοθεί στον άνθρωπο τα αισθήματά του και που αντιγράφεται, φωτογραφίζεται, αντανακλάται τα αισθήματά μας, ενώ υπάρχει ανεξάρτητα από αυτά. Στη συνέχεια, ο σύντροφος Δημήτρης Πατέλης στο λεξικό, το φιλοσοφικό και κοινολογικό λεξικό, μας δίνει μια πολύ ωραία πρόταση στην φράση, στο ρήμα αντικειμενική πραγματικότητα. Κρίνεται σκόπιμο να διακρίνονται οι έννοιες αντικειμενική πραγματικότητα και ύλη. Ιδιαίτερα όταν γίνεται λόγος για φαινόμενα της κοινωνικής συνείδησης και του επικοδομήματος. Και τρίτον, από τον Βίκτορ Αριστέδη Βαζούλη, το πρόβλημα της αντίφασης στο κεφάλαιο του Κάρολ Μάρξ είναι ένα κείμενο που δημοσιεύτηκε στην Οτοπία το 1994. Δεν είμαι σίγουρο. Μας εξηγεί την αντίφαση μεταξύ αξίας, χρήσης και αξίας. Και μας λέει, κάνοντας αναφορά στον Μάρξ, ότι η δεύτερη πλευρά της αντίφασης, η αξία, πρωταρχικά προσδιορίζεται μόνο ως απλή άρνηση της πρώτης. Και το ρήμα που βάζει από τον Κάρολ Μάρξ, το κοινό αυτό δεν μπορεί να είναι μια γεωμετρική, φυσική, χημική ή άλλη φυσική ιδιότητα των εμπορευμάτων. Και εδώ αρχίζει λίγο η διαστελμένη ερμηνεία όλων αυτών, οπότε ας είμαστε λίγο επικείς. Άρα, το συμπέρασμα που βγάζει ένας άνθρωπος που έχει διαβάσει σχετικά λίγο όλα αυτά τα πράγματα, υπάρχουν κατηγορίες που προκύπτουν κατά τη διαλεκτική διεργασία που είναι μη υλικές. Όχι γενικά μη υλικές. Είναι μη υλικές στη βαθμίδα της κίνησης της ύλης που περιγράφονται. Και για να γίνω σαφής, έχουν σαφή υλική βάση. Είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει η υλιστική προσέγγιση. Και υπάρχουν αντικειμενικά ακριβώς λόγω της υλιστικής αυτής βάσης. Ωστόσο, δεν είναι μόνο αυτό που τις κάνει αντικειμενικές. Την ύπαρξη αυτών των κατηγοριών αντικειμενική. Το δεύτερο κομμάτι είναι η εφαρμογή της μεθόδου. Δηλαδή, ξεκινάει την υλιστική βάση και αποτυπώνεται ως αντανάκλαση αυτής της ύλης. Και αυτό είναι ένα εξτρά στοιχείο αντικειμενικότητας της μεθόδου. Δεν μπορεί να το δούμε αποκομμένα. Και δεν μπορώ σαν μηχανικός να μην στρέψω τον όρο αλλαγή βαθμίδας κίνησης της ύλης με τον όρο της αλλαγής κλίμακας. Πόσο? Σε μια πρώτη εξέταση, είναι πάρα πολύ απλό το σχήμα, μπορούμε να περιγράψουμε τη σχέση ιστορικού και τυχαίου, τη σχέση δετερμινιστικού και στοχαστικού, σαν διαλεκτική. Πολύ απλοϊκά μπορούμε να σκεφτούμε ότι το ιστορικό, ο δετερμινισμός, περιορίζει το τυχαίο από το να είναι άπειρο. Το εύρος των δυνατοτήτων δηλαδή που ανοίγεται μπροστά σε οποιαδήποτε διεργασία πρέπει να είναι περιορισμένο. Αλλιώς είναι μεταφυσική. Ωστόσο, το τυχαίο περιορίζει το ιστορικό, μη αφήνοντας το να είναι ακριβές. Δηλαδή, δεν γίνεται στα πραγματικά συστήματα από μία θέση να βρεις μία ακριβή θέση λίγο μετά. Είναι μετάφραση αυτής της πρότασης. Σε κάθε δεδομένο σημείο, μια διεργασία, κίνηση, βρίσκεται σε ένα φάσμα δυνατών καταστάσεων, νομοτέλεια, που χαρακτηρίζεται από την ίδια την ουσία της διεργασίας,
Αντανάκλαση της οποίας είναι το δίπολο ιστορικό τυχαίο, το τελευταίο κομμάτι χρήζει πολλή συζήτηση και το είχα σβήσει στην παρουσίαση που θέλω να δείξω εδώ. Δεν ήθελα να το απλώσω τόσο πολύ. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι η νομοτέλεια μπορεί εκ του αποτελέσματος της διαλεκτικής, μετά την εφαρμογή της διαλεκτικής, να περιγραφεί. Η ερώτηση είναι, μπορεί να περιγραφεί μαθηματικά? Ξαναλέω, δεν ξεκίνησα από πριν να πω ότι η διαλεκτική αποτυπώνεται με αυτό το σχήμα. Απλά είπα ότι όπου αποτυπώνεται η διαλεκτική, το σχήμα της νομοτέλειας είναι ξεκάθαρο. Και το σχήμα της νομοτέλειας μπορεί να συνδεθεί ιστορικά με τον δετερμινισμό και τον μη αιτιοκρατισμό. Με αυτόν τον τρόπο. Ότι το ένα βρίσκεται σε διαλεκτική σχέση με το άλλο. Ας κάνουμε μαζί ένα ερωτικό πείραμα, γιατί έχουμε και 5 λεπτά. Πρέπει να τελειώσω. Ας σκεφτούμε ότι είμαστε σε ένα σημείο. Αυτό. Και μπορούμε να κάνουμε μία πρόβλεψη για την επόμενη κατάσταση και ταυτόχρονα μπορούμε να κάνουμε μία μέτρηση. Και έχουμε αποφασίσει ότι δεν θα εμπιστευτούμε ούτε την πρόβλεψη ούτε τη μέτρηση. Ότι θα είμαστε κάπου ενδιάμεσα. Κάπου ανάμεσα στην πρόβλεψη και στη μέτρηση. Είναι ένα είδος λογικής. Είναι ένα είδος στρατηγικής απέναντι σε ένα πρόβλημα. Βρίσκομαι σε ένα σημείο και δεν εμπιστεύομαι ούτε αυτό που νομίζω ότι ξέρω ή προβλέπω, ούτε αυτό που βλέπω. Θα είμαι πάντα κάπου ενδιάμεσα. Και στο κάνουμε αυτό πολλές φορές. Βλέπετε, δεν το λέω πολύ καθαρά, θα ξαναπαίξει μόνο. Δεν παίζει μόνο. Βλέπετε ότι εάν αυτό το εφαρμόσω συνεχόμενα, σημείο μετά από σημείο μετά από σημείο, αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Η πάνω γραμμή είναι αυτό που παίρνω, η πράσινη γραμμή είναι αυτό που αντιλαμβάνομαι και η κόκκινη γραμμή είναι αυτό που μετράω. Όταν η πράσινη γραμμή, αυτό που προβλέπω ή αυτό που αντιλαμβάνομαι ή αυτό που καταλήγω να θεωρώ ότι συνέβη, είναι κοντά στη μέτρηση, τότε πιστεύομαι παραπάνω τη μέτρηση. Η καμπύλη της αβεβαιότητάς μου κλείνει. Όταν είναι μακριά, ανοίγει. Έχω ένα μέτρο δηλαδή εμπιστοσύνης ανάμεσα σε αυτό που περιμένω και αυτό που βλέπω. Το αποτέλεσμα είναι πάλι ότι σε κάθε εκτίμηση, ωστόσο, θα είμαι πάντα μεταξύ αυτού που ξέρω και αυτού που βλέπω. Εγώ το έβαλα εκεί, αλλά άφησα το σύστημα, άφησα το μοντέλο να προσαρμοστεί στην πραγματικότητα, όχι το ανάποδο. Είναι λίγο στριφνό σαν σκέψη, αλλά είναι πάρα πολύ απλό. Δεν είχα ένα σταθερό μαθηματικό μοντέλο, είχα ένα μαθηματικό μοντέλο που άλλαζε ανάλογα με το τι μέτρα, αλλά και ανάλογα με το ίδιο το μοντέλο. Ο τρόπος που γίνεται αυτή η ένωση είναι πάλι πάρα πολύ απλός. Λέω ότι αυτό που θα γίνει είναι αυτό που περιμένω επί αυτού που μετράω, διά το γεγονός ότι δεν πρέπει να κοιτάξω το παράθυρο. Δηλαδή, διά του γεγονότος ότι πρέπει να μπορώ να πάρω τη μέτρηση. Και αυτό μαθηματικά είναι ο κανόνας του Bayes. Είναι αυτή η φόρμουλα που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Και είναι μια καθαρά στατιστική μέθοδος. Η κρίσιμη ερώτηση είναι, μπορεί μια τέτοιου είδους μεικτή μαθηματική περιγραφή, και λέω μεικτή γιατί δεν είναι ούτε δετερμινιστική ούτε στοχαστική. Είναι μια τεχνικά στατιστική μέθοδος, η οποία τροφοδοτεί ένα αναλυτικό μοντέλο. Είναι μια μεικτή μέθοδος. Να οδηγήσει σε περιγραφές του αφηρημένου. Το τονίζω, δεν θέλω να αντικαταστήσω τη διαλεκτική με τον κανόνα του Bayes. Αλλά μπορεί να οδηγήσει σε περιγραφές του αφηρημένου, αυτό που βλέπουμε, της χαοτικής περί του όλου αντίληψης, που θα είναι όμως συνεπέστερες με τις κατηγορίες του διαλεκτικού λογισμού. Αυτή είναι η ερώτηση. Μπορούμε δηλαδή να έχουμε ένα όπλο στα χέρια μας όταν προσεγγίζουμε ένα σύστημα, ώστε να δούμε πιο εύκολα τις διαλεκτικές σχέσεις, εφαρμόζοντας μαθηματικά, εφαρμόζοντας μαθηματικές τεχνικές. Με άλλα λόγια, μπορούμε να περιγράψουμε μαθηματικά το αποτέλεσμα της εφαρμογής της ελιστικής διαλεκτικής μεθόδου ή έστω το ποσοτικό της χαρακτήρα. Αυτή είναι η ερώτηση. Τι ξέρουμε, και να πηγαίνω σιγά σιγά προς το κλείσιμο. Ξέρουμε ότι η ανάπτυξη τεχνολογίας, γιατί αυτές οι μέθοδοι είναι πάρα πολύ πολύπλοκες τεχνικά και χρειάζονται μεγάλη υπολογιστική ισχύ. Ξέρουμε ότι με την ανάπτυξη τεχνολογίας τέτοιου είδους περιγραφές γίνονται όλο και πιο εύκολες. Δηλαδή, έχουμε κομπιούτερ τώρα που μπορούμε και κάνουμε αυτούς τους υπολογισμούς πιο γρήγορα. Ξέρουμε ότι όπου εφαρμόζονται, με συνέπεια αυξάνουν την δυνατότητα πρόβλεψης. Μας βοηθάνε δηλαδή εμάς τους μηχανικούς, κάνουν καλύτερα τη δουλειά μας. Επίσης όμως ξέρουμε ότι εφαρμόζονται πάρα πολλές φορές χωρίς συνέπεια. Για παράδειγμα, και πάω λίγο πίσω, ελάχιστα πίσω,
Αν στη θέση αυτού που περιμένω, σε αυτή τη σχέση, εγώ βάλω αυτό που θέλω να δω. Θα βγάζω συνέχεια αυτό που θέλω να δω. Αν είμαστε συνεπείς δηλαδή ως προς τη μέθοδο, ως προς διορισμό, ως προς τις εισόδους της μεθόδου, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος κίνδυνος να βλέπω συνέχεια αυτό που θέλω ή να καθοδηγώ ένα σύστημα, και αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ με την κοινωνική θεωρία, καθότι όλες οι χαοτικές Μοντε Κάρλο περιγραφές που ακούτε και όλα τα μοντέλα τα κοινολογικά που τρέχουν είναι βασισμένα σε αυτά τα μαθηματικά. Στα μαθηματικά που προσαρμόζονται ανάλογα με την πραγματικότητα, βεβαίως, αν είσαι συνεπής, αλλά και ανάλογα σε αυτό που θέλεις, αν δεν είσαι. Θέλει πολύ προσοχή αυτό. Αν είμαι όμως συνεπής, έχω αυτή τη δυνατότητα, τη μαθηματική. Λοιπόν, ξέρουμε λοιπόν ότι είναι δυνατές οι μέθοδοι, αυξάνουν τη δυνατότητα πρόβλεψης και ότι πολλές φορές εφαρμόζονται χωρίς συνέπεια. Αυτό επίσης όμως που ξέρουμε είναι ότι ό,τι και να κάνουμε σε αυτό το επίπεδο θα το υπερβεί το νέο μεθοδολογικό, στο νέο μεθοδολογικό βήμα, στην εξέλιξη της μεθοδολογίας, θα το υπερβούμε. Γιατί ό,τι και να κάνουμε σε αυτό το επίπεδο θα είναι μια τροφοδότηση μεταξύ τεχνικών στατιστικής και τεχνικών αναλυτικής περιγραφής. Εμείς ξέρουμε τι θέλουμε. Θέλουμε μια στοιχειοθετημένη ανάβαση από το αφηρημένο στο συγκεκριμένο. Και αυτή είναι η μεγάλη προσφορά του Βίκτορ Αλεξέη Παπαζούλη στις φυσικές επιστήμες, η οποία δεν έχει διερευνηθεί ακόμα. Μας έδειξε ξεκάθαρα ότι δεν γίνεται να ξεχωρίσει το αντικείμενο από τη μέθοδο, ναι, αλλά επίσης αποκριστάλλωσε και τον τρόπο που εφαρμόστηκε αυτή η μέθοδος, ξεκάθαρα τον αποκριστάλλωσε σε ένα γνωστικό αντικείμενο που ήταν η πολιτική οικονομία του καπιταλισμού της εποχής του Μάρξ. Και προφανώς και η ίδια η λογική της ιστορίας. Αλλά η διαδικασία αποκριστάλλωσης μεθόδου είναι το πιο χρήσιμο συμπέρασμα για τις φυσικές επιστήμες. Το ερώτημα και η ευθύνη δικιά μας είναι η εξής. Μπορούμε να ανάγουμε τις μαθηματικές περιγραφές σε τέτοιο επίπεδο, ώστε να γίνονται χρήσιμες στον διαλεκτικό υλισμό. Ή ανάποδα, μπορούμε να διαγνώσουμε τα στοιχεία της διαλεκτικής που μπορούν να περιγραφούν με μαθηματικό τρόπο. Αυτό είναι αναγκαίο, γιατί οι δύο κινήσεις αυτές της ανθρώπινης γνώσης, της ανθρώπινης ιστορίας, εάν δεν συγκεραστούν, προβλήματα όπως η διαλεκτική σχέση ανθρώπου-φύσης, που μας έλεγε ο σύντροφος Φελίπε χτες, είναι αδύνατο να λυθεί. Γιατί δεν γίνεται να ξεκινήσουμε με διαλεκτική μόνο, να αναπαράγουμε όλη την πρώτερη ανθρώπινη γνώση σε ό,τι έχει να κάνει τη μαθηματικοποίηση αυτών των συστημάτων. Δεν είναι θεμιτό και δεν χρειάζεται. Πρέπει να το υπερβούμε αυτό διαλεκτικά. Ευχαριστώ πολύ.